Τον τελευταίο καιρό η μόνη μου επαφή με τον κόσμο είναι αυτός ο άγνωστος από απέναντι που μου απαντά με την ίδια μουσική. Ποιος είναι? Πώς είναι? Ένα πρωί ξεκίνησα να τον βρω, αλλά μετά νιώσα καλύτερα να μην ξέρω και να φαντάζομαι. Ένας μοναχικός σαν εμένα. Ίσως ένα κορίτσι που πριν φύγει για το σχολείο παίζει με το άγνωστο. Έγιναν όλα τόσο γρήγορα. Εκείνος ο ύποπτος πόνος, η επιμονή μου να μάθω, να ξέρω. Και έπειτα το σκοτάδι. Η σιωπή γύρω μου. Η σιωπή. Όλα έδειχναν ότι πριν τελειώσει ο χειμώνας, με τις ανάρες φιγούρες των καραβιών στα ξαφνικά ανοίγματα του ουρανού, τις βόλτες των ερωτευμένων στην παραλία, στο ηλιόγερμα και την υποκριτική υπόσχεση της άνοιξης. Όλα έδειχναν ότι πριν τελειώσει ο χειμώνας